υποκριτικότητα. Δεν υπάρχουν ασφαλισμένοι με εισφορές για να πάρει σύνταξη. Τέλος. Άρα εμένα με εκμεταλλεύεσαι σαν χώρα. Και εμένα το ίδιο με κάνουν κάποιοι άλλοι. Με 10 παιδιά ο καθένα σας θα υπάρχουν εργαζόμενοι. Εργαζόμενοι θα δίνουν. Άρα με λίγα λόγια, συγγνώμη ρε πούστη μου, πρέπει είτε να δουλεύω σαν το σκλάβο μέχρι τα 67, είτε να κάνω 5 παιδιά να μου σπάνε τα παπάρια και να μου κάνουν τα μηνύγκια. Γιατί να πρέπει να περιμένω μέχρι τα 67 για να βγω σύνταξη. Σε λίγο θα πάει στα 70. Είσαι τυχερός. Άρα θέλετε μέχρι τα 70 να δουλεύω και μετά να πεθάνουμε σε 5 χρόνια. Γιατί μετά πεθαίνεις μετά τα 70. Θα πρέπει να δώσει παραπάνω εσύ Ναι. για να πάρω εγώ όσο ζω. Εμείς που- δώσαμε όμως στους προηγούμενους. Ναι, Η μάνα μου. εσείς όμως παίρνατε και 2.000. Δεν παίρνατε 700 ευρώ και 800 ευρώ. Ναι, Εσείς όμως πηγαίνατε και στην τράπεζα και λέγατε θέλω ένα δάνειο, τι έχεις να μου δώσεις για τέτοιο. Ένα ποτήρι νερό τους έλεγες και σου δίνανε 100.000. Εσύ δηλαδή και έβαλες και είχες το Πασόκ και είχες τα λεφτά και εγώ τώρα με τα 700 ευρώ κάθομαι και σου πληρώνω και τη σύνταξη. Και θέλετε να κάνω και παιδιά. Πώς θα κάνω παιδιά όταν παίρνω 700 ευρώ. Πώς θα κάνουμε παιδιά όταν δεν έχουμε λεφτά. Πώς θα κάνω παιδιά. Τι να του δώσω να φάει. Έχει ένα point σε αυτό. Καταλήγουμε ότι είμαστε σε διέξοδο εμείς οι νέοι. Κάτι άλλο. Ψηφίστε κάτι άλλο. Ψηφίστε κάτι Κατεβείτε στους άλλο. δρόμους. Κάντε την επανάστασή σας. Κάντε την επανάστασή σας, σωστά. Πριν κάποιους μήνες, 6, 7, 8 μήνες, έβγαινε στους δρόμους στο 1/5 της Ελλάδας. Έγινε κάτι. Άλλαξε κάτι. Πες μου, έγινε κάτι. Άλλαξε κάτι. Άλλαξε κάτι. Που βγήκαμε στους δρόμους για τα τέμπη, άλλαξε κάτι. Όχι. Όχι.